Θα ήθελα να σας ρωτήσω την άποψή σας για την διαγραφή των αιώνιων φοιτητών από τα πανεπιστήμια. Τραγική. Αν πρέπει να πω μία λέξη, θα πω τραγική. Όχι μόνο γιατί στα πανεπιστήμια και στο κομμάτι εκπαίδευση, αν θέλετε, μπορούμε να κάνουμε πολλά περισσότερα. Δεν μπορώ να καταλάβω με ποιο δικαίωμα αφαιρεί κάποιος αυτή την επιτυχία. Γιατί είναι επιτυχία να δώσει κατατακτήριες και να περάσει σε μια σχολή. Αυτό ποιος έχει το δικαίωμα να το στερήσει από κάποιον. Θεωρώ λοιπόν ότι ήταν πολύ άσχημο, φασιστικό αν θέλετε κιόλας, να έρχεται το κράτος και να διαγράφει αυτούς τους φοιτητές. Συνεπώς, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε για την εκπαίδευση. Θα περιμένετε να δείτε και το δικό μας πρόγραμμα και για τα πανεπιστήμια, αλλά και γενικά για την εκπαίδευση. Και φυσικά, εμείς θα προτείνουμε σε αυτούς τους φοιτητές, όσοι θέλουν, να κάνουν έτοιμα να επανεγγραφούν. Είναι μια επιτυχία τους που δεν θα τους τη στερήσει κανένας.